Θα σας διαβάσω κάτι που δεν μπήκε, γιατί δεν είχαμε το χρόνο να το βάλουμε. Είναι η ιστορία της συνάντησης με τον Ελπίνορα. Θα σας το διαβάσω πρώτο, γιατί στενοχωρήθηκα που δεν καταφέραμε να το βάλουμε. Και η ιστορία παρακάτω είναι του Άντρου. Ένα αγόρι που λέγεται Άντρος. Λέει λοιπόν ο Ελπίνορας. Πρώτη έφτασε η ψυχή του Ελπίνορα, του συντρόφου μου. Είχαμε αφήσει το κουφάρι του στη σκύρκη στο παλάτι, άκλαυτο και άθαυτο. Κι όπως τον είδα τον συμπόνεσα, τα κλάματα με πήραν και κράζοντάς τον ανεμάρπαστα του συντυχαίνω λόγια. Γιατί επιβεβαιώνεται αυτό που ξέρουμε από τον προφορικό λόγο και από τη ζωή μας με τους ανθρώπους, ότι ένα και ένα δεν κάνουν δυο, ένα και ένα δεν κάνουν τρία. Είναι αυτή η σοφία των παιδιών. Γι' αυτό είμαστε και κοντά στα παιδιά. Ένα και ένα κάνουν πολλά. Και μέχρι τώρα έχουμε ακούσει πολλά. Από τον ουρανό, κάθε φορά που μιλά ένας παραμυθάς, πέφτουν στα πόδια του 3 μαγικά μήνα. 1, 2, 3. Κάθονται γαμπροί μυρίζοντας. Κάνεις άντρα το παντρεύει. Κάνεις γιορτή. Κάνεις μια γιορτή και φωνάζεις τα παλικάρια και στολίζονται τα κορίτσια και στολίζονται τα παλικάρια. Γιορτή αφήγησης. Γιορτή αφήγησης. Κοιτάζεις μόνο μην είναι την ώρα που έρχονται οι πρώτες βροχές, να είναι Μάης, να περαγούν τα πουλιά, να στείλουν τα λουλούδια, να έχουν, όπως το έλεγε, φουσκοδεντριές, το έλεγε ο Καζατζάκης, να φουσκώνουν τα δέντρα, να φουσκώνουν τα σπίτια, να ερωτευτούν. Ερχόντουσαν τα παλικάρια, κοιτάζανε τις κοπέλες, δεν τους δίναν σημασία, δεν χορεύανε μαζί. Τι άλλο να κάνουν, να βρουν γαμπρούς. Η ιστορία και η άλλη η γαλλική είναι ιστορίες που έγραψε η Κλοέ. Νομίζω είναι σημαντικό γιατί συνήθως λέμε παραδοσιακές ιστορίες, αλλά για να βλέπετε και την δημιουργία στο μοτίβο των παραδοσιακών ιστοριών. Για μένα είναι σημαντικό για να εμπλουτίζεται η φαντασία μας και να καταλαβαίνουμε τις δυνατότητες της προφορικής λογοτεχνίας. Και τότε ξέρετε τι λέει, λέει όλη αυτή την ομορφιά δεν μπορώ να τη κρατήσω για τον εαυτό μου. Alors elle redescend de la montagne, elle passe devant chez les aigles, les chamois, les marmottes. Πρέπει να την πω στους άλλους. Και κατεβαίνει, περνάει τους αετούς, περνάει τα γριοκάτσικα, περνάει τις μαρμότες. Τον ακούει λοιπόν, βάζει και τις κότες στο σπίτι. Την άλλη μέρα, έρχεται το άνθρωπος, έσεχνε κουτσουλιά. Κότσα τι θέλω και σ' ακούω. Για να μην κάνω θόρυβο ανέβηκε η κότα πάνω στο κεφάλι μου και για να μην ενοχλήσω κανένα έρχεσαι κάθε όλη τη νύχτα με έλουσε στην κουτσουλιά κότσα. Φεύγω από το σπίτι δεν χωράω. Έχουμε πλησιάσει στη λύση. Τι θα κάνω τότε, κοίταξε. Τη γάτα μου την έχεις. Κότσα εφέτη με έβαλα το σκύλο, έβαλα τις κότες. Τη γάτα τι να την κάνω, να την βάλεις μέσα στο σπίτι. Μα την έχω στην Ακυρώνα, θα φάνει τα γεννήματα υποτική. Τη γάτα θα την βάλεις στο σπίτι και θα δεις καλό. Κότσα δεν χωράμε εμείς, θα χωρέσει τη γάτα. Θα χωρέσει τη γάτα και θα δεις καλό. Πας και τη γάτα. Έρχεται την άλλη μέρα, ήταν κατεβασμένη μου. Τι θέλω και σ' ακούω, Κότσα, τι θέλω και σ' ακούω. Τσακώθηκε ο σκύλος με τη γάτα, ανέβηκε πάνω στο κεφάλι μου γάτα. Πάω να την πιάσω, με πιάνει από τα νύχια, μου κατέβασε τη μούρη, τσίριξα από τον πόνο, ξύπνησε πεθέρα, με καταρχιότανε, φωνάζαν τα μωρά, φώναζε η γυναίκα μου, κόλλασε, Κότσα, μου πιάσε και ο σκύλος. Οι κότες πεταρίζαν δεξιά-αριστερά, δεν χωράμε στο σπίτι, Κότσα, φεύγω, άντε γεια σου. Φτάνουμε στη λύση. Ένα πράγμα σου λέει, η Κότσα.
Το γάιδαρο που τον έχεις. Je prendrai mes jambons et j'irai les cacher dans un endroit que je suis seule à connaître. Θα τα πήγαινα και θα τα έκρυβα σε μία κρυψώνα που ξέρω μόνο εγώ και κανένας άλλος. Et ensuite, je crierai partout qu'on me les a volés. Και έπειτα θα έλεγα σε όλους, μου κλέψαν τα ζαμπόν, μου κλέψαν τα ζαμπόν, μου κλέψαν τα ζαμπόν. Comme ça, plus personne ne viendrait m'en demander. Και έτσι κανένας δεν θα ερχότανε να μου ζητήσει τα ζαμπόν, αφού δεν θα είχα κι εγώ να φάω. Ce sont bien là des ruses de renard. Άρα τι πονηρά είσαι, τι πονηρία λεπού είσαι εσύ. Moi, je suis un loup. Εγώ λύκος είμαι. Il me suffit de montrer les dents. Je n'ai pas besoin d'être malin. Δεν έχω ανάγκη εγώ να κάνω το πονηρό. Θα δείξω τα δόντια μου και όλοι θα φοβηθούμε. Πήγαινε κάτω στο μαγειριό και με τα δάκρυα που τρέχουν τώρα από τα μάτια σου, μάζεψε τα σε ένα ποτήρι, ρίξε τα στα λεύρη και να ζυμώσεις ένα ψωμί. Θα το πάρεις, ζεστό μόλις βγει από το φούρνο, θα το βάλεις στην αγκαλιά σου και θα πας εκείνο το βουνό. Και έτρεξε και πήγε στις άλλες, στις χαρούμενες, σε αυτές που τραγουδούσαν. Et là, les filles, elles ont dit, ben oui, on veut bien te cacher, mais où? Και οι κοπέλες του είπανε, ναι άνθρωπε, να σε βοηθήσουμε, αλλά πού να σε βάλουμε. Sous les jupes, ça allait pas. Δεν μπορούμε να σε βάλουμε και κάτω από τα φουστάνια μας. Για να είμαστε πέρα από το folklore, η κοινωνία των τσιγκάνων για να μπορέσει να αμυνθεί και να μην αφομοιωθεί, γιατί αν δεν θέλει να αφομοιωθεί κάποιος, είναι ανθρώπινο δικαίωμα να του το αναγνωρίζουμε, δεν θέλω να αφομοιωθώ. Κάτι που εμείς δεν αναγνωρίζουμε στους τσιγκάνους. Και το τρίτο μήνο είναι για αυτόν ή για αυτήν που ακούει τις ιστορίες και δεν θα τις αφήσει να πεθάνουν. Τι πρέπει να κάνω για να μην πεθάνει μια ιστορία? Je prendrai le fil de ta vie. Θα πάρω και θα κόψω το νήμα της ζωής σου. Et je t'amènerai chez moi. Και θα σε πάρω μαζί μου. Mais c'est mon jour de bonté. Αλλά καθώς σήμερα είναι η μέρα που έχω τις καλές μου, Je suis tellement content que tu m'aies appelé que je t'accorde 3 essais. 3 essais pour l'âge, 3 essais pour le nom. είμαι τόσο χαρούμενος σήμερα που εσύ αποφάσισες να με φωνάξεις, που δεν θα σου δώσω μόνο μία ευκαιρία, αλλά μπορείς να έχεις 3 ευκαιρίες. 3 ευκαιρίες να βρεις το όνομά μου, 3 ευκαιρίες να μαντέψεις την ηλικία μου. Συνέβη κάτι 26 χρόνια που ξεκίνησα την αφήγηση σε τούτο εδώ τον τόπο, τέτοιο πράγμα δεν είχα δει μπροστά μου. Ένα σεμινάριο, ένα εργαστήρι που ήταν οι άντρες περισσότερο από τις γυναίκες. Είχα προσεκληθεί εγώ γι' αυτό. Και πραγματοποιήθηκε. Και κατεβαίνουν από το δέντρο οι μαϊμούδες. Και αρχίζουν και φοράνε τα καπέλα. Βάζανε τα καπέλα, πήραν ακόμα και το καπέλο του γαϊδάρου. Το μόνο καπέλο που γλίτωσε ήταν το δικό του καπέλο. Γιατί μόλις πήγαν να το πάρουν, ξύπνησε. Ω! Παλιόζωα, τι κάνετε και εκεί! Ξου! Οι μαϊμούδες πάνω στο δέντρο. Το κάνω άδειο. Όλα τα καπέλα στα κεφάλια των μαϊμούδων. Βρε εσείς τα καπέλα μου! Η μαϊμού είναι μιμητικό ζώο. Οπότε του κάνανε. Βρε τα καπέλα μου! Ρε θα μου τα δώσετε! Ρε! Ρε τα καπέλα μου! Έφαγε τα καρύδια στο κεφάλι. Το καπέλο μου δεν το θέλω, το πετώ.
κόσμο με τους οποίους εγώ σαν καλλιτεχνικός διευθυντής και μεταφραστής και συναφηγητής έχω συνεργαστεί για να μπορούμε να έχουμε παρόμοιο ύφος και να βρισκόμαστε. Με τον Καμέλ έχουμε βρεθεί πολλές φορές στη σκηνή και στην Ελλάδα εδώ στη Μεριδή, αλλά και στη Γαλλία και στο γαλλόφωνο κόσμο. Σε La Première Universelle θα παρουσιάσει, το συζητήσαμε και τον παρακάλεσα, τη νέα του δημιουργία για πρώτη φορά παγκοσμίως. Ετοιμάζει μια κοσμογονία, ένα φεστιβάλ για την κοσμογονία, για την μυστική κοσμογονία, και ετοιμάζει τη νέα του παράσταση, η οποία είναι για την κοσμογονία των λαών Καμπίλ. Είναι οι λαοί που ζουν στην Αλγερία, στα βουνά. Είναι οι λαοί που μιλάνε την ίδια γλώσσα με τους Τουαρέγ. Τους Τουαρέγ, τους ξέρετε, της ερήμου. Δεν είναι μόνο η Παλαιστίνη που υποφέρει από την κατοχή. Έχει αποσταθεροποιηθεί όλη η περιοχή. Τα δεινά του Λιβάνου οφείλονται αποκλειστικά στην εισβολή και κατοχή της Παλαιστίνης από το Ισραηλινό κράτος. Κάθε που έρχονται εκλογές, το Ισραηλινό κράτος, για λόγους προπαγάνδας και προεκλογικής εκστρατείας, μπαίνει στο Λίβανο, καταστρέφει νοσοκομεία, γέφυρες, υδραγωγεία και σχολεία. Σκοτώνει και επιστρέφει πίσω. Το χωριό Αλαμπίγια είναι στο νότο. Ο Ισραηλινός στρατός μπαίνει μέσα, χωρίζει τους άντρες από τις γυναίκες και τα παιδιά. Οι στρατιώτες κάνουν δύο σειρές. Η μισή από εδώ και η μισή από εδώ. Από εδώ είναι στη σειρά ένας-ένας όλοι οι κάτοικοι. Άντρες από 8 χρονών αγόρια μέχρι 88 χρονών άντρες. Οι στρατιώτες χτυπάνε παλαμάκια. Οι άντρες περνάνε ανάμεσα. Ο πρώτος του δίνει μια σφαλιάρα του και του λέει «Κάν' το σκύλο!» Σφαλιάρα τη γλίτωσε. Ο δεύτερος «Κάν' τη γάτα!» Μιαου. «Κάνε το γαϊδούρι!» Χτυπάνε παλαμάκια και δίνουν σφαλιάρες. Ο γέρο Αμπού Αλή είναι πολύ μεγάλος για να παίξει. Με το που μπαίνει στη σειρά, πείτε μου τι να κάνω. Φοβάται. Θα κάνει ό,τι του ζητήσουν οι Ισραηλινοί. Κάν' το τρένο! Το τρένο? Δεν έχουμε τρένα στο Λίβανο. Πώς κάνει το τρένο?